Γεια σας! Στις προηγούμενες εκπομπές καταλήξαμε πως η ασφαλέστερη πορεία που έχουμε να κάνουμε ως πνευματικά όντα είναι η επιστροφή στην αληθινή πνευματική γενέτειρα πατρίδα μας. Για να επιτευχθεί αυτό, πρέπει να γίνουμε ικανοί ώστε να περάσουμε στον ιερό τόπο τον ετοιμασμένο. Και για να γίνουμε ικανοί, ο δρόμος περνάει μέσα από την αυτογνωσία. Δεν μπορούμε όμως να μιλήσουμε ακόμα για αυτογνωσία αν δεν μάθουμε τι σημαίνει αστρικό πεδίο και αστρικό ή αιτιατό σώμα. Αυτό είναι απαραίτητο επειδή το αστρικό πεδίο είναι η σκηνή πάνω στην οποία διαδραματίζονται όλα τα συναισθήματά μας. Η σύνδεσή μας με το αστρικό πεδίο συντελείται μέσω του αστρικού μας σώματος, που είναι και ο φορέας όλων ανεξαιρέτως των συναισθημάτων. Υπάρχει η λανθασμένη εντύπωση ότι τα συναισθήματα πηγάζουν από την ψυχή. Όμως, το χαρακτηριστικό της ψυχής είναι ο νους και αυτή είναι μία γνώση την οποία κατήχαν όλοι οι αρχαίοι σοφοί. Οι σύγχρονοι όμως έχουν συγχύσει αρκετά τα πράγματα. Όλα τα συναισθήματα είναι αποκλειστικά τα παράγωγα του αστρικού σώματος. Ο πνευματικός, πραγματικός άνθρωπος περιβάλλεται από 6 κύρια σώματα. Ένα σώμα πυκνά υλικό, το φυσικό μας σώμα, 3 ενεργειακά σώματα που είναι το αιθερικό, το αστρικό και το κατώτερο νοητικό, ένα σώμα ανάμεικτο από ενέργεια και πνεύμα που είναι η ψυχή και φυσικά η πραγματική υπόσταση του ανθρώπου, το απόλυτα πνευματικό του σώμα. Το πνευματικό αυτό σώμα δεν είναι πλήρες, αλλά διαχωρισμένο σε 2 τμήματα. Το ένα τμήμα ενσαρκώνεται πάντα στην ύλη και το άλλο παραμένει πάντα στις ανώτερες ενεργειακές περιοχές, στα όρια αυτής της δημιουργίας. Όταν ο άνθρωπος ήταν μία πλήρης πνευματική ολότητα στην αρχή αυτής της δημιουργίας, συνυπήρχαν μέσα του και οι 2 εκδηλώσεις του, και η αρσενική και η θηλυκή, όπως είναι όλες οι ανώτερες πνευματικές ολότητες. Κατόπιν, περνώντας μέσα σε αυτήν τη δυτή δημιουργία, ο άρχον αυτού του κόσμου διαχώρισε αυτήν την πανίσχυρη πνευματική ολότητα σε θεϊκό σπινθήρα Αδάμ και εγώ ημί παρουσία Εύα. Τον συμβολισμό αυτού του διαχωρισμού τον συναντάμε στην Γένεση με την ιστορία της δημιουργίας της Εύας από το πλευρό του Αδάμ. Η ιστορία βέβαια εκεί περιγράφεται με πολύ απλοϊκό τρόπο. Πίσω όμως από αυτήν την απλοϊκή ιστορία κρύβεται μία μεγάλη περίοδος της δημιουργίας του ανθρώπου. Η διαδικασία του διαχωρισμού του ανθρώπου διεξάγεται στο πρώτο μισό της 4ης αιθερικής ρίζας φυλής ή διαφορετικά στο πρώτο μισό της περίοδου του γένους των ηρώων. Τότε ο ενοποιημένος ακόμη ουράνιος άνθρωπος έχει ντυθεί το αιθερικό σώμα, το κατασκευασμένο από τους διαχειριστές αυτής της δημιουργίας. Στο πυκνά υλικό πεδίο ακόμη δεν είχαν δημιουργηθεί οι κατάλληλες συνθήκες για να τον φιλοξενήσουν. Πρέπει να γνωρίζουμε ότι η αιθερική δημιουργία προηγήθηκε της πυκνά υλικής και αυτό επισημαίνεται με σαφήνεια στο εδάφιο του δευτέρου κεφαλαίου της Γένεσης που λέει: «Αυτή
είναι η γένεση του ουρανού και της γης όταν εκτίστησαν αυτά κατά την ημέρα που ο Κύριος ο Θεός δημιούργησε την γη και τον ουρανό και όλα τα φυτά του αγρού πριν γίνουν επάνω στη γη και κάθε χόρτο του αγρού πριν βλαστήσει, επειδή δεν είχε βρέξει ο Κύριος ο Θεός επάνω στη γη και άνθρωπος δεν υπήρχε για να εργάζεται αυτή τη γη. Βρισκόμαστε λοιπόν σε μία αιθερική περίοδο της δημιουργίας όταν ο διαχωρισμός του πνευματικού ανθρώπου συντελείται. Επίσης, υπάρχουν αρκετά μεταφυσικά αλλά και μυθολογικά στοιχεία που μας επιβεβαιώνουν αυτή την περίοδο. Όμως αυτά είναι αδύνατον να αναλυθούν στη διάρκεια αυτών των εκπομπών επειδή αφορούν πολύ σύνθετες διαδικασίες στο σχηματισμό και την δημιουργία των σωμάτων του ανθρώπου που προκειμένου να γίνουν κατανοητές απαιτείται βαθιά μελέτη και στοχασμός του θέματος που επιτυγχάνεται μόνο με την ανάγνωση του βιβλίου. Σε ένα από τα κείμενα του Νακ Χαμαντί που ονομάζεται «Αποκάλυψη του Αδάμ», εμφανίζεται ο Αδάμ να περιγράφει αυτόν τον διαχωρισμό του ανθρώπου που αναφέρεται στην αιθερική περίοδο της τέταρτης ρίζας φυλής όταν ο πνευματικός άνθρωπος είχε ντυθεί το αιθερικό σώμα. Το κείμενο λέει «Όταν ο Θεός με έπλασε από το χώμα της γης μαζί με την Εύα, όταν δηλαδή ο Θεός έπλασε το αιθερικό σώμα το οποίο περιέβαλε μαζί και τις δύο φύσεις του ανθρώπου, βιώναμε μία δόξα την οποία είχαμε αντικρίσει μέσα στον αιώνα από τον οποίο είχαμε προέλθει και μοιάζαμε με τους μεγάλους αγγέλους, διότι ήμασταν ανώτεροι του Θεού και των δυνάμεών Του που δεν γνωρίζαμε. Ύστερα ο Θεός, ο Κύριος των δυνάμεων, μας διαχώρισε εξοργισμένος. Αυτόν τον διαχωρισμό του ανθρώπου τον συναντάμε επίσης και στην ελληνική γραμματεία και συγκεκριμένα στο συμπόσιο του Πλάτωνα, όπου ο Αριστοφάνης λέει «Διότι η παλαιότερη φύση μας δεν ήταν όπως είναι τώρα, αλλά διαφορετική. Όχι όπως είναι σήμερα δύο είδη, το αρσενικό και το θηλυκό, αλλά πρώτερα υπήρχε ένα τρίτο είδος, κοινό αυτών των δύο, του οποίου το όνομα πλέον δεν υφίσταται. Διότι αρσενικοθήλικος ήταν τότε ο άνθρωπος, ένας και κατά το είδος και κατά το όνομα κοινός, από το αρσενικό και από το θηλυκό. Έπειτα, κάθε άνθρωπος αυτού του είδους στρογγυλός ήταν και είχε τις πλευρές του σε κύκλο. Και ο Ζεύς είπε «Θα χωρίσω στα δύο κάθε έναν, ώστε να γίνουν ασθενέστεροι». Έτσι, διαχωρίστηκε ο πνευματικός ουράνιος άνθρωπος σε Αδάμ, θεϊκό σπινθήρα, και Εύα, εγώ ημί παρουσία. Πάντα, μέσα στην ύλη ενσαρκώνεται η αρσενική εκδήλωση του πνευματικού ανθρώπου, ενώ αντίθετα η θηλυκή του εκδήλωση παραμένει στις λεπτοφιέστερες ενεργειακές περιοχές αυτής της δημιουργίας, όπως κωδικοποιημένα περιγράφει και ο προπατορικός μύθος όταν λέει πως ο Αδάμ, θεϊκός σπινθήρας, βγαίνει έξω στη ζωή, όπου με κόπο και πόνο κερδίζει το ψωμί του, ενώ η Εύα
εγώ ημί παρουσία παραμένει μέσα στον οίκο της, όπου με πόνο γεννάει τα παιδιά της. Η πνευματική ερμηνεία αυτού του αποσπάσματος είναι η γέννηση της αλήθειας από τον ανώτερο εαυτό που παραχωρείται ως επίγνωση στον άνθρωπο όταν ο ιερός γάμος της εγώ ημί παρουσίας με τον θεϊκό σπινθήρα συντελεστεί μετά την ολοκλήρωση της τρίτης φάσης της αυτογνωσίας. Αυτή λοιπόν η θηλυκή μορφή είναι ο αποκαλούμενος από πολλούς ανθρώπους ανώτερος εαυτός και ποτέ δεν ενσαρκώνεται στην ύλη. Γι' αυτό και στις περισσότερες γλώσσες του κόσμου η λέξη άνθρωπος είναι ταυτόσιμη με τη λέξη άνδρας. Όχι επειδή υπάρχει διαφορά φύλου, αλλά επειδή οι μύστες ήθελαν να κωδικοποιήσουν την γνώση για τους λίγους, κλειδώνοντας το μυστικό ότι σε κάθε ανθρώπινο σώμα, ανδρικό ή γυναικείο, βρίσκεται ενσαρκωμένο το αρσενικό τμήμα του πνευματικού ουράνιου ανθρώπου. Και έχουμε παραδείγματος χάρη στα αγγλικά man, που σημαίνει και άνδρας και άνθρωπος. Το ίδιο και στα γαλλικά με τη λέξη homme, που σημαίνει επίσης και άνδρας και άνθρωπος. Ή στα ιταλικά με την ταυτόσιμη και για τα δύο λέξη uomo. Μα και στα ελληνικά η λέξη άνθρωπος δεν προκύπτει μόνο από το άνω θρόσκον, δηλαδή αυτός που κοιτά ψηλά, αλλά και από την ερμηνεία ότι αυτός έχει όψη άνδρα. Η λέξη άνθρωπος δηλαδή είναι σύνθετη από τις δύο λέξεις ανήρ, γενική ανδρός, και όψη, που στα αρχαία ελληνικά η λέξη είναι όψ, γενική οπός, δηλαδή ανδρός οπός, αυτός που έχει όψη ανδρός, ανδροπός, άνθρωπος. Κλείνοντας αυτήν την ενημερωτική παρένθεση, θα περάσουμε πάλι στο θέμα μας, συνεχίζοντας με την αναφορά αυτών των σωμάτων που περιβάλλουν τον αρσενικό θεϊκό σπινθήρα άνθρωπο. Τα σώματα αυτά, απαριθμώντας από το πυκνότερο προς το αραιότερο, είναι το πυκνά υλικό σώμα, το αιθερικό, που κάποιοι το αποκαλούν πρανικό σώμα ή άβρα, κατόπιν υπάρχει το αστρικό ή αιτιατό, το σώμα των συναισθημάτων, κατόπιν ακολουθεί το κατώτερο νοητικό, η ψυχή, το ανώτερο νοητικό σώμα και τέλος η πραγματική μισή υπόσταση του ανθρώπου, ο θεϊκός σπινθήρας. Το αστρικό σώμα λοιπόν είναι το σώμα των συναισθημάτων, του εγώ και του βούλομαι. Αυτό το σώμα βρίσκεται στο δικό του αντίστοιχο αστρικό πεδίο, όπως κάθε σώμα ενδυμεί στη δική του διάσταση. Έτσι, το φυσικό σώμα βρίσκεται στο υλικό πεδίο, το αιθερικό σώμα βρίσκεται στο αιθερικό πεδίο και το αστρικό σώμα βρίσκεται στο αστρικό πεδίο. Το αστρικό πεδίο είναι μια τεράστια ενεργειακή περιοχή η οποία χωρίζεται στο ανώτερο και στο κατώτερο αστρικό.
Εξαιτίας αυτού του πεδίου, ολόκληρη αυτή η δημιουργία πληρώνει ένα πολύ μεγάλο και βαρύ τίμημα που οφείλεται στις σκεπτομορφές που δημιούργησαν οι ηλικοί άνθρωποι και σχημάτισαν μία τεράστια δυναστεία φθοροποιών οντοτήτων, οι οποίες επιζητούν διαρκώς νέα τροφοδοσία αντίστοιχων συναισθημάτων ώστε να διευρύνονται. Το πάντρεμα λοιπόν της σάρκας και του πνεύματος, είτε αυτούσιο ως θεϊκός πυνθήρας, είτε συνυφασμένο με την ψυχή, γέννησε ό,τι χειρότερο μπορούσε να γεννηθεί σε αυτήν τη δημιουργία. Αυτό φαίνεται καθαρά και στο απόσπασμα από το απόκριφο βιβλίο του Ενόχ που περιγράφει την δημιουργία των γιγάντων Νεφελίμ. Αρχικά θα διαβάσω ολόκληρο αυτό το πολύ ενδιαφέρον απόσπασμα και στη συνέχεια θα το διαβάσω πρόταση-πρόταση, προσθέτοντας και κάποιες πολύ ενδιαφέρουσες για πολλούς εξηγήσεις. Το κείμενο λέει: «Και τώρα οι γίγαντες, οι γεννηθέντες εκ της συναφίας του πνεύματος και της σαρκός, θα αποκληθούν επί της γης κακά πνεύματα και η κατοικία των θα είναι επί της γης. Θα γεννήσουν με τη σειράν των πονηρά πνεύματα και θα αποκληθούν πνεύματα του κακού. Τα πνεύματα των γιγάντων Νεφελίμ, τα οποία φέρουν εις την γην όλων των ειδών τας μάστιγας, την χολέραν, τον πόλεμον, την σιτοδίαν και την θλίψην, δεν θα τρώγουν και δεν θα πίνουν, αόρατα εις τα βλέμματα, και θα αγανακτούν ακόμη κατά των ανδρών και των γυναικών, διότι έλαβον εξ αυτών την ζωήν εις ημέρας καταστροφής και σφαγής». Ας δούμε τώρα τις κρυμμένες πληροφορίες μέσα σε αυτό το κείμενο. «Και τώρα οι γίγαντες, οι γεννηθέντες εκ της συναφίας του πνεύματος και της σαρκός, θα αποκληθούν επί της γης κακά πνεύματα και η κατοικία των θα είναι επί της γης». Επεξηγώ. Από την ενσάρκωση του πνεύματος μέσα στην ύλη γεννήθηκαν σκεπτομορφές. Οποιαδήποτε σκέψη δημιουργείται στο μυαλό του ανθρώπου εκδηλώνεται στο αστρικό πεδίο σαν μία στοιχειακή οντότητα η οποία ονομάζεται σκεπτομορφή. Αυτή η σκεπτομορφή έχει και μορφή και ενεργειακό σώμα και προσκολάται στον άνθρωπο που την δημιούργησε, οθώντας τον να παράξει συγγενείς προς αυτήν την σκεπτομορφή ενέργειες, ώστε να την τροφοδοτεί. Αυτές τις σκεπτομορφές οι υψηλόβαθμοι μοναχοί στα μοναστήρια του Θιβέτ εξασκούνται να τις υλοποιούν στον φυσικό μας κόσμο και τα υλοποιημένα στοιχειακά αυτά όντα αποκαλούνται τούλπας ή τούλπες κατά το ελληνικότερον. Στο δεύτερο μισό του τέταρτου γένους των ηρώων, όπου το γένος των ανθρώπων πέρασε στην πυκνή ύλη, οι άνθρωποι είχαν την δυνατότητα μέσω του 12έλικου DNA που τότε διέθεταν να υλοποιούν αυτές τις δαιμονικές σκεπτομορφές στην ύλη. Όλες οι ιστορίες για τις θηριωδίες των γιγάντων Νεφελίμ προέκυψαν από αυτήν την δυνατότητα του ανθρώπου. Ένα άλλο απόσπασμα πάλι από το απόκριφο βιβλίο του Ενόχ επιβεβαιώνει αυτές τις θηριωδίες λέγοντας: «Το ανάστημα των γιγάντων Νεφελίμ έφτανε τους 300 πύχης. Κατεβρόχθιζον πάνω ότι η εργασία των ανθρώπων
ή δύνατον να παράγει και ή το αδύνατον να τους διαθρέψουν. Τότε οι γίγαντες εστράφησαν εναντίον και αυτών των ανθρώπων δια να τους φάγουν και ήρχισαν να επιτίθενται κατά των πτηνών, των ζώων, των ερπετών και των ιχθύων, δια να χορτάσουν με τα σάρκαστον και να ξεδιψάσουν με το αίματον. Και τότε η γη υπέστη από τους κακούς πολλάς δοκιμασίας. Επεξηγώ. Όλη αυτή η κατάσταση οδήγησε τελικά στην τιτανομαχία με τη σύραξη των θεών δημιουργών ενάντια στα σκεπτομορφικά αυτά γεννήματα των ανθρώπων που η ελληνική μυθολογία αποκαλεί τιτάνες. Βέβαια, όταν οι υπεύθυνοι αυτής της δημιουργίας διαπίστωσαν ότι όλο αυτό το κακό οφειλόταν στο δωδεκαέλικο DNA των ανθρώπων, αποφάσισαν να καταστρέψουν αυτό το γένος με κατακλυσμό και να δημιουργήσουν πλέον το πέμπτο γένος του σιδήρου με το διέλικο DNA. Δεν σας κρύβω ότι έχω προβληματιστεί πολύ για το ποιοι πραγματικά μπορεί να κρύβονται πίσω από την νοσταλγία του δωδεκαέλικου DNA, αποκαλύπτοντας τους ανθρώπους μόνο μέρος της αλήθειας και των συνεπειών του. Μήπως τελικά αυτοί που τάζουν την επιστροφή στο δωδεκαέλικο DNA είναι μασκαρεμένα αστρικά όντα που ζητούν απεγνωσμένα να υλοποιηθούν ξανά στην ύλη μέσω αυτής της δυνατότητας των ανθρώπων? Επίσης, εδώ είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για να αιτιολογήσουμε αυτό που ο Χριστός έλεγε περί δε κρίσεως ότι ο άρχον του κόσμου τούτου εκρίθη. Και εκρίθη ακριβώς για αυτήν την μέγιστη αμαρτία την οποία αυτός διέπραξε, να βυθίσει μέσα στον σιπτικό πυλό της σάρκας το Ιερό Πνεύμα. Και το κείμενο του Ενόχ συνεχίζει. Οι γίγαντες θα γεννήσουν με τη σειρά των πονηρά πνεύματα και θα αποκληθούν πνεύματα του κακού. Τα πνεύματα των γιγάντων Νεφελίμ, τα οποία φέρουν εις την γην όλων των ειδών τας μάστιγας, την χολέραν, τον πόλεμον, την σιτοδίαν και την θλίψην, δεν θα τρώγουν και δεν θα πίνουν, αόρατα εις τα βλέμματα. Επεξηγώ. Επειδή ακριβώς αυτές οι οντότητες στο πέμπτο γένος του σιδήρου έγιναν αόρατες αστρικές υπάρξεις. Και το κείμενο του Ενόχ συνεχίζει. Και θα αγανακτούν ακόμη κατά των ανδρών και των γυναικών, διότι έλαβαν εξ αυτών την ζωήν εις ημέρας καταστροφής και σφαγής. Επεξηγώ. Αυτή η τελευταία πρόταση δηλώνει ξεκάθαρα ότι αυτά τα όντα γεννιόνται από την σωρία των αρνητικών συναισθημάτων τα οποία κατακλείζουν τον άνθρωπο σε συνθήκες καταστροφής και σφαγής. Αυτά λοιπόν τα όντα έχουν κατακλείσει το αστρικό πεδίο και διανέμονται σε αυτό ανάλογα το είδος τους σε βαθμίδες. Οι χαμηλότερες βαθμίδες φιλοξενούν τα κατώτερα σκοτεινά αστρικά όντα και οι υψηλότερες τα θετικότερα. Σε αυτό λοιπόν το πεδίο βρίσκονται από τις πιο αρρωστημένες και διεστραμμένες σκεπτομορφές των ανθρώπων που πέρασαν μέσα σε όλο το χρόνο μέχρι τις πιο χαρούμενες και φωτεινές. Κάθε διαφορετικό συναίσθημα έλκεται αλλά και τροφοδοτεί συγχρόνως
τις αντίστοιχες με αυτό συσσωρευμένες αστρικές δυνάμεις, οι οποίες δημιουργούν συνενωμένες ομάδες ομοειδών συναισθημάτων και ενεργειακών καταστάσεων. Όλα τα συναισθήματα της κακίας, της εκδίκησης και του μίσους συνενώθηκαν και σχημάτισαν αυτό που οι άνθρωποι ονομάζουν διάβολο. Αντίθετα, όσο τα συναισθήματα τείνουν προς τη θετικότητα, συντάσσονται στις ανώτερες αστρικές βαθμίδες του αστρικού πεδίου, δημιουργώντας τα αντίστοιχα θετικά σύνολα, με τους αγγέλους της παινίας να κινούνται ανάμεσα σε αυτά. Όμως όλες αυτές οι δήθεν θετικές σκεπτομορφικές δυνάμεις απέχουν πολύ από το να θεωρηθούν πραγματικά θετικές και αγαθές, επειδή γεννημένες από τον πυλό της πυκνής σηπτικής ύλης χάνουν κάθε δυνατότητα καθαρότητας. Ας δούμε το γιατί. Οι άνθρωποι τροφοδοτούνται με ενέργεια. Απορροφούν ενέργεια όχι μόνο ο ένας από τον άλλον, αλλά και από τα γεγονότα που συμβαίνουν στη ζωή τους. Καθώς αυτή η ενέργεια τους τροφοδοτεί, βυθίζεται μέσα στην πυκνή ύλη της σάρκας, όπου και χρωματίζεται αλλά και μολύνεται από τον πυλό της ύλης. Υπακούοντας όμως αυτή η ενέργεια στην περιοδική της διαδρομή, αναδύεται ξανά από την πυκνή ύλη μεταλλαγμένη σαν μία υποδεέστερη παρενέργεια σκεπτομορφής. Αυτή η διαδικασία ακολουθεί έναν σταθερά επαναλαμβανόμενο κύκλο βυθίσματος και ανάδυσης που αδιαλείπτως υποβαθμίζει ολοένα και περισσότερο αυτή την ενέργεια. Έτσι, η ενέργεια πάβει να θεωρείται θετική και μετατρέπεται σε πλαστογραφημένη θετική. Από εκείνη την αστρική περιοχή, όλες αυτές οι δυνάμεις ελέγχουν το γένος των ανθρώπων, απαιτώντας την ενεργειακή τους τροφοδοσία και προκαλώντας τους ανθρώπους να παράξουν τα συναφή με αυτές συναισθήματα. Γι' αυτό ο Ερμής ο Τρισμέγιστος λέει σχετικά με αυτόν τον έλεγχο. Γύρω από τον άνθρωπο υπάρχουν πολλοί όμιλοι δαιμόνων που μοιάζουν με ποικίλες στρατιές. Είναι οι συγκάτοικοι και δεν είναι μακριά από τους αθανάτους, από όπου, αφού έλαβαν με κλήρο τη χώρα τους, επιβλέπουν τα ανθρώπινα και εκτελούν τις διαταγές των θεών. Όλοι αυτοί οι δαίμονες έχουν λάβει με κλήρο την εξουσία των υποθέσεων της γης και των ταραχών επάνω σε αυτήν και προκαλούν κάθε είδος ανησυχία και στις κοινωνικές ομάδες και στις πόλεις και στα έθνη και στα άτομα χωριστά, γιατί μετασχηματίζουν τις ψυχές μας και κυριαρχούν σε αυτές καθώς έχουν εγκατασταθεί μέσα στα νεύρα, στους μυελούς των οστών, στις φλέβες, στις αρτηρίες και σε αυτόν ακόμη τον εγκέφαλό μας, φτάνοντας μέχρι και αυτά ακόμη τα σπλάχνα μας. Όταν
αυτή η δημιουργία βρισκόταν στο ξεκίνημα της κτήσης της, πριν την εμφάνιση του ανθρώπου στην πυκνή ύλη και την δημιουργία των σκεπτομορφών, σε αυτήν την ενεργειακή περιοχή είχαν κατανεμηθεί τα συμπληρώματα ή θεϊκά διπλά των δημιουργών. Σχημάτιζαν τότε την κατηγορία των δαιμόνων πριν αυτοί αποκτήσουν την σκοτεινιά που σήμερα διαθέτουν. Τότε αυτά τα όντα απλά εκδήλωναν την αρνητική εμφάνιση του όλου, όπως τα αρνητικά ηλεκτρόνια σε ένα άτομο. Η ακριβής περιγραφή του αστρικού πεδίου εξαρτάται από την οπτική που βρίσκεται ο θεατής. Δηλαδή, αν ο θεατής είναι ένας υλικός άνθρωπος με το φυσικό του σώμα, τότε ο υλικός του εγκέφαλος, που έχει την δυνατότητα να αποκωδικοποιεί τις ενεργειακές ταλαντώσεις, εκλαμβάνει αυτές τις οντότητες με συγκεκριμένη μορφή. Αυτή είναι μία αντίστοιχη κατάσταση με τα όνειρα. Τις περισσότερες φορές ο άνθρωπος ονειρεύεται μεταβαίνοντας στο αστρικό πεδίο. Εκεί, ενώ στην πραγματικότητα εισπράττει δυναμικά ενέργειας, ο φυσικός του εγκέφαλος αυτά τα δυναμικά τα μεταφράζει σε εικόνες. Γι' αυτό τα όνειρα δεν είναι ακριβώς αυτό που δείχνουν, αλλά πάντα συμβολίζουν κάτι που χρειάζεται ερμηνεία. Αντίθετα συμβαίνει όταν το όνειρο προέρχεται από το αιθερικό πεδίο, όπου τότε ο άνθρωπος το βλέπει όπως ακριβώς είναι και αυτά είναι τα λεγόμενα προφητικά όνειρα, επειδή στο αιθερικό πεδίο τα γεγονότα προσυμβαίνουν πριν εκδηλωθούν στην ύλη. Όμως, επειδή το θέμα μας δεν είναι τα όνειρα, δεν θα επεκταθούμε άλλο σε αυτό. Όταν όμως μία ψυχή μετά το θάνατο του υλικού σώματος βρεθεί στο αστρικό πεδίο περιβεβλημένη με το αστρικό της σώμα και φυσικά χωρίς τον αποκωδικοποιητή εγκέφαλο, τότε το αστρικό πεδίο είναι ένας ωκεανός ενέργειας που οι αστρικές δυνάμεις ορμάνε πάνω σε αυτήν την ψυχή σαν μανιασμένα κύματα, καθώς προσπαθούν να ξεκολλήσουν κάθε παρεμφερές με αυτές ενεργειακό δυναμικό που βιώθηκε ως συναισθηματική κατάσταση στη διάρκεια της ζωής της εν λόγω ψυχής και βρίσκεται αποθηκευμένη στο αστρικό της σώμα. Αυτή είναι η κόλαση που βιώνει κάθε ανθρώπινη ψυχή, όσο καλή και αν υπήρξε στη ζωή της. Επειδή σε αυτήν την αρπαγή ενέργειας δεν προβαίνουν μόνο οι αρνητικές δυνάμεις, αλλά και οι θετικές αυτής της δημιουργίας. Ας μην ξεχνάμε ότι προσφορά ενέργειας απαιτούσαν και όλοι οι θεοί του Μάτριξ μέσω των θυσιών. Γι' αυτό το Ευαγγέλιο του Φιλίππου λέει «Είμαστε ή αυτού του κόσμου, είτε έχουμε αναστηθεί, είτε ακόμη βρισκόμαστε στους ενδιάμεσους κόσμους, δηλαδή στο αστρικό πεδίο. Ήθε να μην βρίσκομαι εκεί. Σε τούτο τον κόσμο υπάρχει το καλό και υπάρχει και το κακό. Αυτό που είναι καλό δεν είναι μονάχα καλό. Αυτό που είναι κακό δεν είναι μονάχα κακό. Αλλά πέρα από τον εν λόγω κόσμο υπάρχει κάτι πραγματικά κακό. Είναι ο ενδιάμεσος κόσμος των νεκρών.
Οι άνθρωποι θεωρούν ότι ο χαρακτήρας τους, οι επιθυμίες τους, οι διαθέσεις τους και τα θέλω τους είναι δικά τους στοιχεία. Όμως, αν μπορούσαν να δουν την δραστηριότητα αυτών των αστρικών οντοτήτων, θα διαπίστωναν ότι οι άνθρωποι είναι απλώς μαριονέτες στα χέρια αυτών των υπάρξεων, οι οποίες έχουν τον απόλυτο έλεγχο της συμπεριφοράς των ανθρώπων. Έτσι θα ανακάλυπταν ότι η ζήλια, ο θυμός, το μίσος, η περιέργεια, η τεμπελιά, η φιλαρέσκεια, η βουλημία και όλα τα συναισθήματα που διαμορφώνουν το χαρακτήρα του ανθρώπου είναι αστρικά ενεργειακά όντα που χρησιμοποιούν τον άνθρωπο μέσω αυτών των εκδηλώσεων που ο άνθρωπος θεωρεί φυσικές για να απορροφούν την ενέργειά τους. Και όπως ο βοσκός ταΐζει τα ζώα του, έτσι και εκείνες οι οντότητες ταΐζουν με αποφάγια ενέργειας τα ανθρώπινα όντα. Γι' αυτό, στη Θιβετιανή βίβλο των νεκρών, όλες αυτές οι συναισθηματικές καταστάσεις ενός ανθρώπου που πεθαίνει, η θλίψη, η οργή, ο φόβος, ο θυμός κλπ. Απεικονίζονται με τη μορφή θεοτήτων και δαιμόνων που ο νεκρός συναντά στον άλλο κόσμο. Όλες αυτές οι δυνάμεις έχουν ένα αξιοζήλευτο ταλέντο. Μασκαρεύονται. Η μασκαράτα είναι για αυτές η ωραιότερη δραστηριότητα, υιοθετώντας οποιονδήποτε ρόλο και προσωπικότητα. Έτσι, προσεγγίζουν ευαίσθητους ανθρώπους που τους μεταβάλλουν σε διάμεσα, δηλαδή medium, και μέσω αυτών διαδίδουν τις λανθασμένες πληροφορίες τους με σκοπό την παραπλάνηση των ανθρώπων για το δικό τους όφελος. Τότε συστήνονται άλλοτε ως θεοί, άλλοτε ως προφήτες, άλλοτε ως άγιοι, άλλοτε ως νεκροί συγγενείς και άλλοτε ως λοιπές διάσημες προσωπικότητες και περιπέζουν τους ανθρώπους. Γι' αυτό είναι εντελώς αδύνατον ένας άνθρωπος που δεν έχει απαλλαγεί από τον έλεγχο αυτών των οντοτήτων να έρθει σε επαφή με τον πραγματικό του ανώτερο εαυτό. Επειδή τις περισσότερες φορές που ο εγωισμός του ανθρώπου τον κάνει να πιστεύει πως ήρθε σε επικοινωνία με τον ανώτερό του εαυτό, υπάρχει μια αστρική ύπαρξη που μασκαρεμένη του δημιουργεί αυτήν την λανθασμένη εντύπωση. Η αυτογνωσία λοιπόν και ο έλεγχος της χαμηλής φύσης του ανθρώπου στόχο έχουν να τον εκπαιδεύσουν ώστε να μπορεί να αντιθασεύει αυτές τις οντότητες. Μόνο όταν αυτό επιτευχθεί θα έχει τη δυνατότητα ο άνθρωπος να ξεκινήσει τη διαδικασία της ένωσης με τον ανώτερό του εαυτό. Ο δρόμος της αυτογνωσίας είναι πολύ μακρύς και χωρίζεται σε 3 φάσεις που θα αναλύσουμε στην επόμενη εκπομπή μας. Καλό σας βράδυ.